Υπάρχει, ναι. Εσύ μας ζύμα άρπαξε, Η γη πρέπει να μαυρίσει για να περάσει πόνο. Τσιμέντο θα βάλει. Να, για τον τώρα. Όχι, θα μπει σου εγώ τσουκωματός. Ναι, κάτω. Ναι, άγια σου. Θα μπει σου εγώ. Κάνεις επιτυχία, όχι, βάλτε γέλιο να το σφίξει αυτό. Δεν βάζει με το σπίγωμα. Ναι, τέτοια το κάνουμε, να μην πέσει το αυτό. Άντε. Άντε, εντάξει. Άντε, για τα γέλια, του χρόνου. Του χρόνου να είμαστε καλά, και πιο μεγάλο. Άντε, τώρα θα βάζεις κομματέλες. Ναι, να δεν είπε να πω άντε, πέτρα. Φέρε κομματνό. Ναι, εκεί βάλεις κάτω-κάτω. Ξέρεις. Μπορεί να βλέπει και που τα καταβήσει. Πανεχτό δεν βλέπω, δεν έχεις. Να φύγει ακόμα και που ξέρει να πάρει τον ήρθο πόδι πέντε κομματές. Κάτσε κομματές. Θα κάτσω βρε. Άιντα μπίσω κομματόσούρα. Κάτσε τα μπίσω τα σούρα στον άμμο. Πιάνει τον άμμο. Πού έχεις άμμο? Έχεις είναι. Αλλά είναι λέγε βοηθεία και είναι τίτσο όπως και το δίπλο. Πώς είναι πολύ τυχερός ναι. Να το θέλετε, τώρα άμα είναι καλό και σε σφαίρα, το βάλω. Είναι από μοβρινή. Δεν θα περάσει και εγώ να μαυρίσει τελείωση. Άμα μαυρίσει η γη είναι καλό. Ναι. Αυτό λέει. Ναι. Αν μαυρίσει η γη είναι καλό. Ράτζο το πάλι. Όχι, δεν είναι. Θέλεις νεράκι? Όχι, δεν έχει νερό, πάρτε. Λέγεται παλικάρα. Παλικάρα. Δεν όρεσε τα βγαλούσα. Ένικο, πάρε και αυτή, έτσι όπως είναι τώρα. Πάρε και ελέγχει και αυτή. Τηλεόραση. Πρέπει και την ειρηνούλα να σας φέρει. Ναι. Έτσι θα το μισέ. Και τηλεόραση. Και έβαλα εγώ το και μένα όλες τις δύο. Δεν έχει βάσει το βίντεο το λένε αυτό. Ναι. Και τα παίρνει και τα βάζει και κάνει... Το βάζει στο ίντερνετ. Είσαι πιο πέρα, βρε! Στον ίντερνετ. Αν τώρα δεν τι είσαι φούρνο, πρώτη μέρα με ποτέ ενδιαφέρει. Όχι. Πού ήσαν? Τι σου λέμε, 15 φορές έχω έρθει. Εσύ Σταύρος πρώτη φορά έτυχε. Τι λες, ρε, έχω έρθει και δεν του λέμε. Άγγενησαν. Έχω έρθει. Ναι, μπορείς να φτάνεις έτσι όταν. Θέλει νερό, πανετούδα. Όχι, ρε. Να κάτω έβαλα ακόμα. Με τέτοια. Πώς ώρα? Λέγαμε χαρκιάτια, να όλοι οι άντρες του εξουσιούς. Να, βάσινια. Μάτσο του λέει. Μάτσο του λέει. Μωρό, λέει και έγινε. Πρέγνικο! Φύγει με μωρά με τις γυναίκες. Προσπαθούτε να φύγω. Άιντε, τέλειωσα. Άιντε, να σηκάσει. Άιντε, για τα κέρια.